Καλώς ήρθατε στο Clean Sheet, ένα podcast αφιερωμένο στη θέση του τερματοφύλακα και στην κοινότητα που τη στηρίζει. Εδώ μιλάμε για την προπόνηση, την νοοτροπία, τον εξοπλισμό και όλα όσα συνθέτουν τη ζωή κάτω από τα δοκάρια. Χορηγός του podcast είναι οι Fearless Goalkeepers, η εταιρεία προσφέρει γάντια και εξοπλισμό για κάθε τερματοφύλακα. Στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε link για τα προϊόντα και έναν εκπτωτικό κωδικό για τις αγορές σας. Επιπλέον, αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, μπορείτε να κάνετε subscribe και like, ώστε να βλέπετε και τα υπόλοιπα που έρχονται στο κανάλι μας. Σημερινός καλεσμένος είναι ο Ανδρέας Γιαννιώτης, τερματοφύλακας που ξεκίνησε από τον Εθνικό Γαζόρου, ήταν στον Ολυμπιακό, συνέχεια δανεικός σε Φωστήρα, Παζιάννενα, Πανιόνιο, στη Μακάμπι, στον Ατρόμητο και τώρα από το 2023 είναι στην Κασίμπασα στην Τουρκία, όπου και πρόσφατα έπιασε και πέναλτι στο 1-1 με την Μπεσίκτας. Καλησπέρα, Ανδρέα. Καλησπέρα, Δημήτρη. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες. Είναι τιμή μας. Να είσαι καλά, και εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θέλω λοιπόν έτσι να το ξεκινήσουμε. Αν μου πεις λίγο για τη ζωή στην Τουρκία έτσι σαν αρχή, μιας και το ανέφερα τώρα και το πέναλτι προχθές, και μετά θα πάμε και λίγο πιο από το πώς ξεκίνησες και όλα τα υπόλοιπα. Πώς Η είναι ζωή εκεί η ζωή? ποδόσφαιρο ή γενικά η ζωή? Ποδόσφαιρο θα τα πούμε στη συνέχεια. Γενικά, πώς είναι να ζεις στην Εντάξει, Τουρκία, είμαι στην Κωνσταντινούπολη, είναι υπέροχη πόλη. Κοντά και με την Ελλάδα. Γενικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Μ' αρέσει η ζωή εδώ πέρα. Και ήταν και ένας από τους λόγους δηλαδή, που ανανέωσα το συμβόλαιό μου και συνεχίζω. Δηλαδή, πέρα από την ομάδα που είμαι ευχαριστημένος, είναι και ότι η ζωή είναι πολύ ωραία. και είναι και κοντά στην Αθήνα, οπότε μπορείς εύκολα να... Θεσσαλονίκη κιόλας, να ας πούμε, σου... οι γονείς μου είναι και Θεσσαλονίκη, με τα μάξι σε 6,5-7 ώρες είναι τόσο η απόσταση. Σωστά. Ναι, οπότε αυτό μεγάλο στη Θεσσαλονίκη, γιατί και εγώ κάπου στο μυαλό μου, επειδή είχες παίξει και στις αίρες, νόμιζα ότι ή φανταζόμουν τέλος πάντων μεγάλωσες εκεί, αλλά έχεις μεγαλώσει στη Θεσσαλονίκη και ήσουν και στις ακαδημίες του Ηρακλή και συνέχεια στον Απόλλωνα. Ναι, ακριβώς. Ε, Μεγάλωσα Θεσσαλονίκη, η καταγωγή μου είναι από Σέρρες. μμμ. Εγώ μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη, ξεκίνησα από την ΑΕ Πηλαίας σαν πιο μικρός, δηλαδή δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς να σου πω ηλικία, δημοτικό Μμμ. πήγαινα πάντως, και μετά πήγα στον Ηρακλή, περίπου στην Τετάρτη Δημοτικού πήγα στον Ηρακλή. Οκ. Ήταν πολύ καλές οι ακαδημίες τότε του Ηρακλή. Έκατσα μέχρι τα 15 μου νομίζω εκεί και μετά πήγα στον Απόλλων Καλαμαριάς. Οκ. Και πώς ξεκίνησες, ας πούμε, πώς η σχέση, διάλεξες να παίξεις τερματοφύλακα, ξεκίνησες παίζοντας μέσα και συνέχεια, πώς έγινε αυτό? Κοίτα, εγώ έπαιζα μέσα και ήμουν αρκετά καλός. Δηλαδή, Μμμ. είχαμε φτάσει σε ένα σημείο που ο πατέρας μου δεν μου έπαιρνε γάντια για να κάθομαι. Του έλεγα θα κάθομαι ένα ημίχρονο, έτσι πως κάνουν τα παιδάκια, θα κάτσω ένα ημίχρονο τέρμα. Μου έλεγε όχι, θα παίζεις μέσα. Τέλος πάντων, Μμμ. εντάξει, μετά από λίγο καιρό, λίγο και πιο πολύ μου άρεσε η θέση. Δηλαδή έπαιζα λίγο και πιο πολύ, ένα ημίχρονο, ένα και κάτι. Και έτσι δηλαδή ουσιαστικά μετά έμεινα μόνο στο τέρμα. Άρχισα να παίζω καλύτερα, μου άρεσε και πάρα πολύ. Δηλαδή θέλει σαν παιδάκι να το ζητάς κιόλας να κάτσεις τέρμα. Εγώ το ζητούσα επίμονα και γι' αυτό έγινα τερματοφύλακας. Οκ. Δημοτικό τώρα πάλι έτσι, δηλαδή αυτό να έγινα τερματοφύλακας εκεί Δευτέρα Δημοτικού. Εκεί νομίζω ξεκίνησα. Εντάξει, με την προπονητική σήμερα έκανες το σωστό. Δηλαδή, είχες όλες τις θέσεις, πέρασες και από τις υπόλοιπες και στη σωστή ηλικία διάλεξες το έτσι πιο εξειδικευμένα τι θα κάνεις. Οπότε, Έτσι πάει. Δηλαδή, πλέον είναι να ξεκινήσει να παίζει μέσα και μετά να γίνει τερματοφύλακα. εντάξει, παίζουν όλες τις θέσεις. Θεωρητικά όλα τα παιδιά πρέπει να περάσουν και από τερματοφύλακας, να έχουν μια εικόνα και Πολύ καλό αυτό. μετά, Πολύ καλό αλλά αυτό. σίγουρα πρέπει να έχει χρόνο το παιδί μέσα ένας τερματοφύλακας. Δηλαδή, μετά τα 12 είναι να πει ότι παίζω μόνο αυτό. Μμ, ναι. Γιατί εντάξει, πλέον είναι και το παιχνίδι με τα πόδια έντονο, οπότε. Ναι. Είναι πολύ σημαντικό. Οκ, άρα
διάλεξες από μόνος σου κάπως, δεν είχες κάποια εικόνα που σε έκανε να παίξεις τέρμα, απλά σου άρεσε σαν θέση στην ομάδα. Ναι, ναι, όχι, γενικά και στο πάρκο, ας πούμε, παίζαμε στο πάρκο και έπαιζα μέσα με τους φίλους μου τώρα, έτσι, έπαιζα μέσα, Μμμ. καθόμουν και τέρμα και πεταγόμουν εγώ στα τσιμέντα, δηλαδή το είχα καψούρα, έτσι, μου άρεσε πάρα πολύ. Οκ. Και ποιοι, είχες κάποιο τερματοφύλακα που σου άρεσε, κάποιο έτσι που έβλεπες και σε ενέπνευσε ή πώς προέκυψε αυτό? Μεγαλώνοντας, δηλαδή, σαν πιο μικρός, τι έβλεπα. Και πιο μικρός και μεγαλώνοντας, εντάξει, ναι, και στην πορεία αν είχες κάποια πρότυπα, έτσι, κάποιους τερματοφύλακες που σου άρεσαν, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Κοίτα, θυμάμαι, δηλαδή αυτό που μπορώ να σου πω με σιγουριά, ότι θυμάμαι τον Κασίγιας. Σαν παιδάκι δηλαδή, που έβλεπα τον Κασίγιας και έπαιζε. Ποιος άλλος ήταν, ο Κανιθάρες, ας πούμε, μου άρεσε πάρα πολύ τότε, Ισπανοί. Μμμ. Ε, ο Τόλντο, τώρα σου λέω τα ονόματα που μου έρχονται, ας πούμε, είχα φανέλα του Οκ. Τόλντο. Οκ, Ε, α, εντάξει. Αυτό είναι όντως περίεργο. ναι, Ιδιαίτερα βασικά έχει περίεργο. ναι, ναι, ναι. Γενικά, αυτοί μου έρχονται τώρα στο μυαλό, με αυτούς που θυμάμαι. Από Ελλάδα, Από Ελλάδα σίγουρα Νικοπολίδης, ε, μεγαλώνοντας, ας πούμε, που τον έβλεπα. Νικοπολίδη θα πω, ναι. οκ. Πάντως ο Κασίγες άμα βάλουμε μετρητή νομίζω όλοι θα τον πούνε. Θα είναι πρώτος στη λίστα. Αν φτιάξει στο τέλος μια λίστα με το ποιες έχει αναφερθεί, νομίζω ο Κασίγες είναι... Και Μπουφόν πιστεύω, Φάντερ Οκ. Σάρ. Βέβαια όλοι αυτοί έτσι. Απλά εγώ τώρα σου λέω σαν παιδάκι ποιον έτσι είχα είδωλο, ας το πω έτσι. Θα σου πω τον Κασίγιας, πιο πολύ από όλους. Ναι, νομίζω και σε μικρές ηλικίες είναι και πιο πολύ πώς σου φαίνεται εμφανισιακά σαν το φιζίκ του τερματοφύλακα παρά τώρα Ναι, τεχνικά ναι, ότι θα δεις και θα πεις, θα εκτιμήσεις ότι κάνει έχει αυτές τις τεχνικές που μου ταιριάζουν ας πούμε ή ναι, μου ναι, ναι, ναι. αρέσουν. Ισχύει αυτό που λες. Και άρα μετά συνέχισες, πήγες στον Απόλλωνα και στη συνέχεια βρέθηκες στις Σέρρες όπου πήγες για σπουδές. Έχω διάβασα σωστά. Εγώ τότε ήμουνα στον Απόλλωνα Καλαμαριάς. Ο Απόλλωνα Καλαμαριάς, όταν πήγα, ας το πάρουμε, όταν έφυγα από τις Ακαδημίες του Ηρακλή και πήγα στις Ακαδημίες του Απόλλωνα Καλαμαριάς. Ο Απόλλωνα Καλαμαριάς ήταν αλφα εθνική. Ήμουνα Μμμ. εγώ τώρα εκεί, τι ήμουνα, άντερ 16, δεν θυμάμαι. Ε, την επόμενη χρονιά πέφτει β' εθνική. Μεγαλώνω εγώ, πάω στην ανάλογη άντερ τότε της ομάδας. Και την επόμενη χρονιά, που ουσιαστικά έχω φτάσει, νομίζω, είμαι τρίτη λυκείου εγώ τότε, Μμμ. ο Απόλλων είναι δέλτα εθνική. Δηλαδή, ξεκινάει η νέα χρονιά και είναι δέλτα εθνική. Και εγώ είμαι στην πρώτη ομάδα. Δεν παίζω εκείνη τη χρονιά, ήμουνα αρκετά μικρός. Ε, και έρχεται το καλοκαίρι, είχα δώσει εγώ Πανελλήνιες και πέρασα στις Σέρρες. Τότε είχαν ενδιαφερθεί κάποιες ομάδες για να πάω, αλλά δεν μ' άφηνε ο Απόλλων Καλαμαριάς να φύγω. Οκ. Με τίποτα. Ε, έτσι πήγα αλφα τοπικό δανεικός από τον Απόλλων Καλαμαριάς. Τότε για να γίνει αυτό έπρεπε να γίνει, νομίζω, θα σε γελάσω, δεν θυμάμαι ακριβώς, αλλά νομίζω μέχρι τον Ιούλιο, κάπως έτσι. Δηλαδή μέχρι τον Ιούλιο έπρεπε να γίνει αυτή η υποσχετική. Έτσι λεγόταν Ν- τότε. Ναι, γιατί είχε κάτι περίεργο. Εσύ ήσουν και άτυχος γιατί αν ήταν παραπάνω χιλιόμετρα, μπορείς να το πάρεις χιλιομετρικά το δελτίο τότε. Μπορούσες. Δεν ξέρω σήμερα τι ισχύει. Εγώ ήθελα να πάω να Ε, παίξω, να σου πω την αλήθεια. ναι. Δηλαδή, ό,τι και να γινόταν, δεν ήταν ότι πάω για σπουδές. Ήθελα να πάω να παίξω κάπου. Οι γονείς μου θέλανε να ακολουθήσω για τις σπουδές στην πόλη που θα περάσω. Και όμως δεν βρίσκαμε άκρη με τίποτα. Πήγα δανεικός αλφα τοπικό. Και τι Και σχολείο πήγα, έπαιξα ήτανε? μηχανολογία, Σερών. Α, οκ. Μη στα πολυλογώ, πήγα πολύ νωρίς, δηλαδή πήγα Ιουλίο, κάτι τέτοιο. Και Οκ. βγαίνουν οι βάσεις τέλος πάντων αργότερα και περνάω καβάλα. Δηλαδή στο μυαλό μου ήρθε το πάνω κάτω. Σε φάση ότι τώρα τι κάνουμε, δηλαδή πώς θα γίνει τώρα αυτό. Ε, Κάτι είχε γίνει εκείνη τη χρονιά με μεταγραφές στις σχολές και δεν μπορούσα τελικά να πάρω μεταγραφή στις ΣΕΡΕΣ, εξαρτάται από τα πόσα άτομα θα δηλώσω. Τέλος πάντων,
Μμμ. Περίεργα πράγματα, δεν τα θυμάμαι και καλά. Ε, το πρώτο εξάμηνο ουσιαστικά πήγαινα μια φορά τη βδομάδα στην Καβάλα, έτσι απλά για να παρακολουθώ κάποιο μάθημα, κάπως έτσι. Για να κάνω και το χατήρι στον μπαμπά μου, δηλαδή, το κάνω πιο πολύ αυτό. Μετά όλη τη βδομάδα προπονήσεις στις Σέρρες, το παιχνίδι και μετά πήγαινα Θεσσαλονίκη. Δηλαδή έτσι ήταν το πρόγραμμά μου εκείνη τη χρονιά. Ε, ε, και εκείνη τη χρονιά παίξαμε με τον Εθνικό Γαζόρο κύπελο. Ο Εθνικός Γαζόρο ήταν αντέλτα εθνική, έψε ρόντορα κύπελο. Είχα κάνει πολύ καλό παιχνίδι. Τελειώνει η χρονιά και με θέλει ο προπονητής ο Παναγιώτης ο Δηλμπέρης να πάω στο Γάζορο. Ο Γάζορος ανέβηκε από δέλτα εθνική Γάμα. Ήταν δηλαδή και επαγγελματική τότε η Γάμα. Και έτσι τα κατάφερα και έφυγα από τον Απόλλωνα και πήγα στον Εθνικό Γαζόρο και ήμασταν και αντίπαλοι εκείνη τη χρονιά. Δηλαδή Οκ. μετά από πολλή επιμονή μ' άφησαν να φύγω. Δεν ξέρα που θα πάω και πήγα τελικά στον Εθνικό Γαζόρο. Έπαιξες καλά αντίπαλός τους, τουλάχιστον. Ναι. Καλά έπαιξα. Εντάξει. Τότε οι Σέρρες είχαν 5 ομάδες επαγγελματικές. Εκείνη τη χρονιά ήταν, θυμάμαι πάρα πολλές ομάδες. Και Δέλτα Εθνική είχε και Γάμα και Β και Α παντού. Πολύ. Ήτανε νομίζω μόνο στη Γάμα Εθνική τότε, δεν θυμάμαι τώρα πόσοι όμιλοι ήτανε, αλλά στον όμιλο το δικό μας ήταν 3 Ναι. ή 4. 3 ομάδες από Σέρρες και Πασαραϊκός Α, κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι. Αλλά είχε Είχε 4-5 ομάδες πάρα μέσα. πολλές. Ήταν το Παραλίμνη, νομίζω ότι ξέρω αν ήταν πιο μετά, Εθνικός. Τέλος πάντων, είναι Όχι, το περιοχή που Παραλίμνη δεν έχει ήτανε. ποδόσφαιρο. Ήταν πιο μετά το Νομίζω, Παραλίμνη. νομίζω ήταν εκείνη τη χρονιά Εθνικός Γαζόρου, Μέγας Αλέξανδρος Α, ναι. και πώς τη λένε την άλλη την ομάδα. Θα σε γελάσω. Και μία ακόμα που ήταν στον όμιλό μας. Οκ. Ναι, ήταν η χρονιά με τα πάρα πολλά φιλικά που άργησε να ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Ναι. Που έπαιζε. Είναι εκείνη η χρονιά που ξεκίνησε το πρωτάθλημα. Πρώτο επίσημο παιχνίδι της χρονιάς ήταν τέλειο Οκτώβρη, αν δεν κάνω Οκ. λάθος, ή Νοέμβρη. Δεν θυμάμαι. Νομίζω είχε πιάσει Νοέμβριο. Τουλάχιστον εγώ εκείνη τη χρονιά ήμουν στη Δέλτα Εθνική και μάλιστα είχαμε παίξει και με τον Μέγα Αλέξανδρο που ανέφερες. Και νομίζω μας ρίξανε, αν θυμάμαι καλά, στην ομάδα που ήμουνα. Και είχαμε παίξει πρώτο παιχνίδι μέσα Νοεμβρίου με την Καβάλα, κάτι Κάπως τέτοιο. έτσι. Εμείς είχαμε ξεκινήσει ένα κύπελο τότε και ξεκινήσαμε Νοέμβριο. Μέχρι τότε είχαμε ξεκινήσει κανονικά προετοιμασία από Ιούλιο, Ω, 40 φιλικά. Χωρίς υπερβολές. Αυτός ήταν ο αριθμός. Δηλαδή, είχαμε παίξει 40 φιλικά. Προσπαθούσε ο προπονητής να μας κρατάει όλους ενεργούς έτσι να παίζουμε όλοι. 3 φιλικά τη βδομάδα. Και λίγα μπορεί να λέω. Δηλαδή, είχαμε παίξει πάρα πολλά φιλικά τότε. Και έτσι εγώ, ας πούμε, κέρδισα τη θέση μου και ξεκίνησα βασικός εκείνη τη χρονιά. Γιατί δεν είχα πάει για να είμαι βασικός. Απλά μέσα από τα φιλικά είχα δείξει καλό πρόσωπο και με εμπιστεύτηκε ο προπονητής μετά. Και ξεκινήσαμε πάρα πολύ καλά τη χρονιά. ναι, άρα σου έκατσε πολύ καλά. Ειδικά φαντάζομαι για όλα τα παιδιά που είναι νέοι. Είναι μια ευκαιρία να πάρουν να πάρουν πολλές ευκαιρίες βασικά. Ναι, και συγκυρίες πραγμάτων. Δηλαδή να σου κάτσει αυτό. Δηλαδή, ειδικά στη θέση μας, Μμμ. δεν είναι εύκολο να αλλάξει αυτό. Το νούμερο 1 να γίνει νούμερο 2 και το αντίθετο. Οκ. Από εκεί ήδη το έβλεπες επαγγελματικά, είπες ότι πήγες στις αίρες και το είχες στο μυαλό σου ότι ήθελες να παίξεις μπάλα, ας πούμε, και όντως τελικά πήγες για ποδόσφαιρο στις αίρες. Πότε κατάλαβες ότι αυτό είναι που θέλω να ακολουθήσω, που θα το κάνω επαγγελματικά? Ποια ήταν η στιγμή? Ήταν πιο μετά, ας πούμε, πηγαίνοντας στον Ολυμπιακό? Πότε είπες Όχι. θα παίξω μπάλα? Κοίτα, εγώ το είχα στο μυαλό μου. Ε, το είχα στο μυαλό μου ότι αυτό είναι που θέλω να κάνω. Έβλεπα ότι μπορώ, αλλά δεν είναι μόνο αυτό το θέμα. Πρέπει να σου έρθει και η κατάλληλη στιγμή, η κατάλληλη συγκυρία, αυτό που λέγαμε. Μμμ. Για μένα ήρθε τότε στον Εθνικό Γαζόρο που ξεκίνησα να παίζω γάμα εθνική. Από τη μια στιγμή στην άλλη, δηλαδή εκείνη τη χρονιά, σου εξήγησα την προηγούμενη έπαιζα αλφα τοπικό, γίνεται αυτό πάω γάμα εθνική, που δεν είναι η ίδια εγώ, και το θέμα με μένα ήταν ότι δεν είχα παίξει ούτε στις ακαδημίες, δηλαδή ενώ δεν έπαιζα σε πρωτάθλημα β' ομάδων ή κάτι τέτοιο. Έπαιξα κατευθείαν στο αλφα τοπικό, ας πούμε, σε ένα OK επίπεδο, με άντρες δηλαδή, που ήμουν τότε και πιο μικρός. Μμμ. Και
εκείνη τη χρονιά ουσιαστικά γάμα εθνική, από τη μια στιγμή στην άλλη άρχισαν να αναρωτιούνται όλοι ποιος είμαι εγώ. Έτσι έγινε δηλαδή, επειδή κάναν πολύ καλό ξεκίνημα, είχα ξεκινήσει και εγώ πολύ καλά με την ομάδα και όλη τη χρονιά πήγα αρκετά καλά. Τις πρώτες 6 αγωνιστικές άρχισαν όλοι να ρωτάνε ποιος είμαι εγώ και να ενδιαφέρονται ομάδες. Ενδιαφέρθηκαν αρκετές ομάδες εκείνη τη χρονιά. Το καλό είναι ότι δεν με άφησε ο πατέρας μου, η οικογένειά μου να ξεφύγει το μυαλό μου και ο τότε μου προπονητής ο Παναγιώτης ο Τιλμπέρης. Το διαχειρίστηκαν πολύ καλά όλο αυτό που είχε γίνει. Και φτάσαμε σε ένα σημείο τώρα, νομίζω δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς μήνα, αλλά μέσα στη χρονιά είχα φύγει και στην Genk. Είχα φύγει στην Genk για δοκιμαστικό, πριν πάω στον Ολυμπιακό. Εκεί ήταν να κάτσω μία εβδομάδα, κάθισα 1,5. Έπαιξα και φιλικό εκεί πέρα, γιατί στο Βέλγιο οι δοκιμές μπορώ να φιλικό. Παιχνίδι, πρωτάθλημα με τις β' ομάδες, ας πούμε. Μπορεί να κατέβει παίκτη την πρώτη ομάδα και να παίξουν και οι δοκιμές. Έπαιξα, ας πούμε, νομίζω παίζαμε Δευτέρα, έπαιξα φιλικό με την Σταντάρ Λιέγης και Τετάρτη έπαιξα στο πρωτάθλημα γάμα εθνικής. Δηλαδή, έπαιρνε ο πρόεδρος του Γαζόρου τηλέφωνο, στείλει τον πίσω, τι κάνετε, ας πούμε. Δευτέρα έπαιξα με τη Σταντάρ Λιέγης φιλικό, πρωτάθλημα β' ομάδων και την Τετάρτη έπαιξα, Τρίτη ταξίδεψα, Τετάρτη έπαιξα το πρωτάθλημα της γάμα εθνικής. Έτσι είχε γίνει. Ναι, η πορεία σου είναι λίγο πιο old school. Θυμίζει κάποιες ιστορίες που έχουμε ακούσει για παίχτες που ήταν τοπικό, μετά βρέθηκαν, πήγαν σε μια πιο μεγάλη ομάδα. Θυμίζει πιο παλιές εποχές. Ναι, ήταν 0% έτσι όπως έγινε. 0% πραγματικά. Μετά Και ήρθε το διάβασα ενδιαφέρον ότι του ήταν να Ολυμπιακού. πας στη Genk και είχες κάποιο τραυματισμό και καθυστέρησε κάπως αυτό, κάτι. Και δεν στο Αυτό είχε που πει το ο ξέρεις. πατέρας σου. Κάπου το διάβασα, έψαξα, έκανα έρευνα. Αυτό πολύ περίεργο που το Κάπου το έχεις ξέρεις. πει σε Το έχω πει κάποια εγώ. συνέντευξη, το έχεις πει, ναι, ναι. Ή το είχε γράψει ο δημοσιογράφος, δεν ξέρω τι από τα δύο. Αυτό που με πιάνει τώρα, μπράβο. Πού το βρήκες αυτό? Στείλ το μετά Αν να το το δω, βρω δεν μετά ξέρω. να στο στείλω, ναι. Ναι, ναι, ναι. Είναι να πάω στην Genk δοκιμαστικό. Δεν ξέρω τίποτα. Δεν μου έχουν πει τίποτα για να είμαι εγώ συγκεντρωμένο στο πρωτάθλημα. Να μην δηλαδή ούτε αγχωθώ είτε οτιδήποτε. Νομίζω είχαν έρθει και να με δούνε και από την Genk κάτι τέτοιο σε προηγούμενα παιχνίδια. Και ας πούμε την εβδομάδα που έρχεται, Πέμπτη, τραυματίζομαι εγώ. Και λένε όλοι τώρα τι έγινε, ας πούμε. Δηλαδή, εγώ δεν το ήξερα. Ήταν, ας πούμε, να παίξω το παιχνίδι την Κυριακή και να φύγω μετά στο Βέλγιο. Αλλά αυτό έγινε ένα μήνα μετά. 1,5. Δηλαδή, τραυματίστηκα, έγινα καλά, ξανά έπαιξα και μετά πήγα στο Βέλγιο. 1,5 μήνα μετά. Πιστεύεις ότι θα ήταν διαφορετική η πορεία σου αν είχες πάει? Βέβαια, εντάξει, είναι λίγο υποθετική ερώτηση. Ε, Και... Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, εγώ ήθελα να πάω. Ήθελα να πάω. Τότε δούλεψα με έναν από τους καλύτερους προπονητές τερματοφυλάκων στο Βέλγιο. Εκεί πέρα, δηλαδή, είχε φύγει ο Κουρτουά από αυτόν τότε. Είχε φύγει εκείνη τη χρονιά ο Κουρτουά Okay. και πήγε στην Τσέλσι. Τρομερό επίπεδο τότε, ειδικά από αυτό που είχα δει τότε που ήμουν γάμα εθνική. Δεν μπορώ καν να το Έτσι. συγκρίνω. Ούτε βέβαια και τον Ολυμπιακό, έτσι. Δηλαδή, εμένα όταν μετά έπρεπε να διαλέξω Γκένγκ και Ολυμπιακό, δεν μου κακοφαινόταν τίποτα από τα δύο, έτσι. Δεν Προφανώς. ξέρω από εκεί και πέρα τι θα μπορούσε να είχε γίνει αν, αλλά και τα δύο ήταν πολύ, πολύ ενδιαφέρουσες περιπτώσεις για μένα τότε. Οπότε δεν μπορώ να Ναι, ξέρω. όταν η σύγκριση είναι Ολυμπιακός, είναι λίγο χαζή ερώτηση, ας πούμε. Και ειδικά όταν πας, που είναι και η επόμενη μου ερώτηση, και συνυπάρχεις σαν δερμαφίλης με τον Γκάρολ, τον Μέγερη, το Δασκαλάκι, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Δηλαδή, πώς ήταν αυτό, εντάξει, και πώς ήταν η αλλαγή, θέλω να μου πεις, γιατί είναι όντως σοκαριστικό τώρα να πας από τη Γάμα στην επαρχία και όλα στον Ολυμπιακό, ε, που είναι ένα τεράστιο μέγεθο για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ε, Πώς είναι και οι πρώτες σου μέρες, έτσι θέλω να μου περιγράψει λίγο την πρώτη μέρα που πήγες ως παίκτης, αλλά και μετά και αυτό και με τους άλλους τερματοφύλακες. Φαντάζομαι έβλεπες τον Γκάρολ στην τηλεόραση, ας πούμε, και την επόμενη μέρα βρέθηκες να προπονείσαι. Πώς ήταν αυτό? Όλους, όχι μόνο τον Κάρολο, όλους τώρα. Δηλαδή
ονόματα που είχε τότε εκεί. Αλήθεια σου λέω, όταν πήγα πρώτη φορά στο Ρέντι και μπήκα στα ποτέ, δεν το πίστευα. Δηλαδή σου παίρνει λίγο να το συνειδητοποιήσεις. Ε, Παρ' όλα αυτά, εγώ όταν έκλεισα, ουσιαστικά είχε έρθει στο Γάζο και με είχε δει αρκετές φορές ο Αλέκος ο Ράντος, που ήταν Μμμ. προπονητής των φυλάκων του στον Ολυμπιακό. Αυτός εισηγήθηκε για την απόκτησή μου. Αυτός με ήθελε δηλαδή και ξεκίνησε όλο αυτό με τον Ολυμπιακό. Ε, και νομίζω εκείνη τη χρονιά, λίγο πριν ξεκινήσει η προετοιμασία, ο Αλέκος έφυγε ο Ράντος και ξεκίνησε να είναι προπονητής τότε Λεωνάρδο Ζαρντίν, αν δεν κάνω, ναι, Λεωνάρδο Ζαρντίν, και Και ο είχε Αλεξούδης ήταν. προπονητή τερματοφυλάκη τον Αλεξούδη και έναν Πορτογάλο. Δηλαδή ήταν δύο προπονητές τερματοφυλάκου εκείνη τη χρονιά. Μμ. Δηλαδή ουσιαστικά εγώ όταν υπέγραψα ήταν να πάω με άλλο προπονητή τερματοφυλάκων και όταν ξεκίνησα στην ομάδα ήταν άλλο προπονητή τερματοφυλάκων. Εντάξει, τώρα για μένα ήταν και μόνο που βρισκόμουν εκεί πέρα, ξέρεις, όλα καινούρια. Πραγματικά η μέρα και η νύχτα, σε όλα όμως. Και δηλαδή ήθελε λίγο χρόνο η προσαρμογή, να συνηθίσεις στο νέο επίπεδο, νέες συνθήκες, όλα ήταν καινούρια, όλα. Πραγματικά, δηλαδή αυτό που λέμε μέρα και νύχτα. Πώς σε υποδέχτηκαν εκεί οι συμπαίκτες σου, ας πούμε, πώς ένιωσες σαν... Ε, Πώς με υποδέχτηκαν. Φυσιολογικά δεν θυμάμαι κάτι το ιδιαίτερο. Αυτό που θυμάμαι ήταν πόσο διαφορετική ήταν η προπόνηση. Αυτό που είπα και πριν, δηλαδή, το ότι μου πήρε χρόνο να συνηθίσω και το κορμί μου και όλα. Δηλαδή, χρειαζόμουν Μμ. κάποιους μήνες. Και είχα κάνει εκείνη τη χρονιά πάρα πολύ προπόνηση. Δηλαδή, αργότερα, μετά από λίγο καιρό, έφυγε ο Αλεξούδης, πήγε νομίζω στη δεύτερη ομάδα και ξαναγύρισε ο Άλεκος ο Ράντος. Και μετά ξεκινήσαμε εκεί πέρα ατελείωτη προπόνηση. Ναι, γιατί και σωματικά πρέπει να έρθει σε εκείνο το επίπεδο, από άποψη δύναμης, δηλαδή ένα παιδί που είναι και σε αυτήν την ηλικία, για να έρθει στο Ναι, επίπεδο του Ολυμπιακού θέλει πολλή δουλειά. ναι, ναι. Ε, Και ήταν, πώς, ο, ήταν, ήταν πολύ μεγάλη διαφορά αυτό που είπα και πριν. Δηλαδή είχα πολύ δρόμο να καλύψω. ναι. Έκανες 3 steps μαζί, ξέρω, ήταν και Και αν λέω και παραπάνω λίγα. βάλε. Και παραπάνω βάλε. Ε, Οκ, ο Κάρολ και ο Μέγερη πώς ήταν sorry επιμένω, απλά μου ήταν και δύο πολύ, μου άρεσαν πολύ σαν τερματοφύλακες και ο Κάρολ νομίζω έχει και πολύ ωραία ιστορία και είχε κάνει Ναι, και νομίζω εκείνη τη χρονιά ήταν που είχε παίξει τραυματίας που το θυμάμαι η το προηγούμενη. παιχνίδι Η ήταν, η προηγούμενη. προηγούμενη. Η Ήταν προηγούμενη χρονιά. έτσι ιδιαίτερη περίπτωση. Ε, Πολύ καλοί χαρακτήρες και οι δύο, καταρχάς. Και ο Μμμ. Δασκαλάκης. Δηλαδή, Μμμ. αυτό που πήρα σαν αντιμετώπιση όταν πήγα εκεί πέρα ήταν πολύ θετικό. Ξέρεις, κοντά μου και εγώ δεν μιλούσα και πολύ, αλλά ό,τι χρειαζόμουν να με βοηθούσαν. Ε, ο Κάρολ είναι αυτό που λέμε, δεν ξέρω πώς να το πω με λόγια. Είναι θεότρελος, αλλά έχει την καλή την τρέλα. Δηλαδή, και σαν τερματοφύλακας Μμμ. εξαιρετικός. Δηλαδή, εγώ Ναι, ναι. θυμάμαι τότε που τον παρατηρούσα, ε, φαινόταν δηλαδή ότι κάτι έχει αυτός ο τερματοφύλακας, στον τρόπο που η εμπειρία του δηλαδή και τότε, φαινότανε ξεκάθαρα. Ο Μέγερη, πολύ καλό παιδί κι αυτός. Ε, Καλός τερματοφύλακας. Ε, Τότε είχε ξεκινήσει να παίζει, νομίζω για την προηγούμενη χρονιά, πολύ αθλητικός. Και αυτό που θυμάμαι γενικά, δηλαδή, από τις πρώτες, από την πρώτη στιγμή έτσι, στο Red είναι πολύ θετικά που με είχαν πλησιάσει και κάναμε τις προπονήσεις. Οκ. Ε, Πάμε τώρα λίγο στο σήμερα που είσαι στην Κασίπασα ή πάμε στην Κωνσταντινούπολη. Πώς είναι η καθημερινότητα έτσι, μετά από τόσα χρόνια, πώς είναι πλέον που έχεις τόση εμπειρία, είσαι καταξιωμένος, πώς είναι η καθημερινότητα μέσα στην προπόνηση και λίγο, ξέρεις, και
πιο συγκεκριμένα, ας πούμε, τι ώρα πας προπόνηση, αν πας στο γυμναστήριο, πότε πηγαίνεις. Ναι, λοιπόν, προπόνηση πρέπει να είμαστε στο γήπεδο 9 η ώρα το πρωί, τρώμε πρωινό, όχι, εννοώ πρέπει να είμαστε στο γήπεδο 9 η ώρα το πρωί, δεν ξεκινάει η προπόνηση, 9 πρέπει να είμαστε στο γήπεδο, 11 προπόνηση και 1.30-2 εξαρτάται τι ώρα θα τελειώσουμε το μεσημεριανό. Εγώ θα πάω στο γήπεδο, θα φάω, θέλω μισή ωρίτσα περίπου πριν την προπόνηση, άμα δεν έχει ομάδα κάποιο γυμναστήριο ή mobility κάτι, να μας στείλει ο γυμναστής όλους μαζί, που το κάνουμε με αυτόν το γυμναστή που είμαστε τώρα, το κάνουμε δηλαδή συχνά και Μμμ. ακολουθώ το δικό τους πρόγραμμα περισσότερο. Όταν μας αφήνει free, χρειάζομαι περίπου μισή ώρα για να κάνω το mobility μου, λάστιχα ή βάρη, ό,τι χρειάζομαι για να ζεσταθώ. Μετά βγαίνουμε στο γήπεδο, προπόνηση. Εξαρτάται στο πόσο γρήγορα μας στέλνει η ομάδα και τη μέρα της εβδομάδος ποια μέρα της εβδομάδας είναι, πόσο θα Μμμ. κάτσουμε δηλαδή με τον προπονητή των φυλάκων και μετά με την ομάδα ό,τι μας χρειάζεται ο προπονητής. Μετά την προπόνηση συνήθως τελειώνει και για μας, δεν καθόμαστε περισσότερο. Από θεραπεία ή γυμναστήριο άμα έχεις μιλήσει και με τον γυμναστή ή με τον οδοφυλάκο να κάνεις κάτι έξτρα μετά το τέλος της προπόνησης, είτε διατάσεις είτε ε, κάτι μες στο γυμναστήριο από βάρη. Ε, μετά παγωμένα, όχι κάθε μέρα, εξαρτάται και το πώς νιώθεις κι εσύ. Φαγητό και πίσω, σπίτι. Ε, Γενικότερα, ναι, ναι. δύναμη δουλεύετε, είπες, με βάση πλάνο της ομάδας ή κάνετε και μόνοι σας, πώς λειτουργεί Οι αυτό. τερματοφύλακες, Ναι, ναι. όχι, οι τερματοφύλακες με αυτό το πρόβλημα τερματοφυλάκων που έχουμε τώρα δεν κάνουμε μόνοι μας. Με την ομάδα, μια φορά τη βδομάδα μπορεί και δύο, αλλά δουλεύει Μμμ. στοχευμένα. Οκ. Άρα πάει στον προπονητή που κάνει, στο γυμναστή που κάνει δύναμη, δεν πάει, ας πούμε, Ναι, βγαίνει ναι, από το ναι. κομμάτι. Μου έχει τύχει και στο παρελθόν με τους προπονητές τερματοφυλάκων, με τους περισσότερους κάναμε μόνοι μας. Ναι, γι' αυτό το ρώτησα και θέλω να μου πεις κιόλας, επειδή έχεις δουλέψει με αρκετά διαφορετικούς έτσι, προπονητές και διαφορετικές σχολές και αρκετούς Ιταλούς νομίζω εκεί στον Ατρόμητο υπήρχε λίγο το στοιχείο αυτό. Πώς είναι, δεν ξέρω ποιες κουλτούρες σου αρέσουν, αν έχεις δει κοινά γνωρίσματα, δηλαδή αν είναι Ιταλός ο προπονητής να έχει κάποια στάνταρ στη φιλοσοφία του. Τι σου αρέσει, ποια είναι κάποιοι προπονητές έτσι που σου άρεσαν, τι σου άρεσε, αυτό. Τα γενικά έχω δουλέψει με αρκετούς καλούς προπονητές τερματοφυλάκων και είμαι τυχερός σε αυτό. Ε, από εκεί και πέρα, αυτό που έχω δει είναι ότι στην Ελλάδα, ας πούμε, μεγαλώνοντας τι έβλεπα και από τις Μμμ. ακαδημίες και αργότερα αυτό που έβλεπα και πώς δουλεύουμε εμείς και πώς δουλεύουν άλλες ομάδες, ε, είναι ότι δεν υπήρχε δηλαδή ξεκάθαρη κατεύθυνση στη σχολή, ας το πούμε, τερματοφυλάκων. Μπορεί κάποιος να δουλεύει με συγκεκριμένο τρόπο, να αλλάζεις προπονητή τερματοφυλάκων και να δουλεύεις κάτι τελείως διαφορετικό και αυτό ξανά να γίνεται. Δηλαδή μετά να ξαναλάζεις, μετά ξανά κάτι τελείως διαφορετικό. Δηλαδή δεν υπήρχε μία κοινή γραμμή, ας πούμε, όπως έχουν οι Ιταλοί. Π.χ. λέω τώρα, Μμμ. έτσι. Δεν λέω ότι κάνουν όλοι το ίδιο ή ότι δουλεύουν τα ίδια πράγματα, αλλά έχουν μία κοινή γραμμή στο πώς θέλουν τον τερματοφύλακά τους. Από μικρή ηλικία. Δηλαδή από τα παιδάκια που ξεκινάει αυτό, έχουν μια βάση στο στυλ του τερματοφύλακα που θέλουν να προπονήσουν και να φτιάξουν. Εμείς αυτό δηλαδή, που είδα εγώ στην Ελλάδα είναι πολλές αναλλαγές και πολύ διαφορετικά πράγματα σε αυτά που σου ζητάνε από προπονητή σε προπονητή. Ας πούμε, εγώ όταν πήγα στον Ατρόμητο μετά τη Μακάμπη, άλλαξα πάρα πολύ το στυλ μου που δούλεψα με τον Ιταλό. Πάρα πολύ. Μμ. Εκείνη τη χρονιά. Αυτό δεν είναι εύκολο να γίνει και θέλει και χρόνο.
Όταν λες το Ε, στυλ, ας πούμε, σε κάποιες τεχνικές, το πώς, ξέρω εγώ, αντιδρά σε κάποιες συγκεκριμένες καταστάσεις ή και πώς σε το εννοείς. τοποθετήσεις και σε τοποθετήσεις και στον τρόπο, ας πούμε, που θα πας την μπάλα. Αν Μμ. θα πας γρήγορα, αν θα περιμένεις, αλλά κυρίως στις τοποθετήσεις. Απλά το είδα στην πράξη, δηλαδή και το δούλεψα, το δουλεύαμε δηλαδή αρκετό καιρό και το είδα στην πράξη ότι με βοηθάει. Οκ. Νομίζω ότι για αυτό που αναφέρεις για την Ελλάδα είναι και λίγο ότι εκείνη την περίοδο άρχισε να διαμορφώνεται μια ελληνική σχολή τερματοφυλάκων. Ότι κάπου στα τέλη Zeros, αρχές του 2010 με 2015, εκεί άρχισε σιγά σιγά να υπάρχει μια κοινότητα, λίγο προπονητές να μιλάνε περισσότερο μεταξύ τους, οπότε να δημιουργείται και μια κατεύθυνση. Πιο πριν ο καθένας ό,τι είχε δει, ό,τι είχε κάνει, αν είχε δει ένα Σέρβο προπονητή, ακολουθούσε μια σέρβικη λογική. Νομίζω Κάπως έτσι. Κάπως αυτό έτσι είναι. ευθύνεται. Ναι, και απλά είναι δύσκολο για τερματοφύλακα, ειδικά σε μικρότερη ηλικία, να προσπαθεί να καταλάβει και να βάλει στο παιχνίδι του κάποια στοιχεία που του ζητάει ένας καινούριος προπονητής τερματοφυλάκων ή ένας προπονητής τερματοφυλάκων που του ζήταγε κάποια άλλα πράγματα τελείως διαφορετικά. Το θέμα είναι πώς τα ξεχνάς. Γιατί μέσα στο παιχνίδι δεν μπορείς να σκέφτεσαι. Ναι. Δεν μπορείς να σκέφτεσαι. Άμα σκέφτεσαι, είσαι κακός τερματοφύλακας. Δηλαδή πρέπει να αντιδράσεις γρήγορα, ό,τι γίνει. Μμ. Ε, Κυρίως δηλαδή αυτό το πρόβλημα μεγαλώνοντας αντιμετώπισα. Στο ότι ε, έβλεπα πολύ διαφορετικά πράγματα από τον καθένα. Αυτό δεν είναι και κακό απαραίτητα, απλά θέλει ε, να είσαι προσεκτικός στο πώς θα το μεταφέρεις, ας πούμε, στον τερματοφύλακα αυτό. Άμα πας να Γιατί επιβληθείς, δεν είναι εύκολο αυ- για αυτό κανέναν. πήγα να πω, γιατί όταν είσαι σε μικρή ηλικία, νομίζω ότι ο προπονητής θα προσπαθήσει να το περάσει και να πει όχι έτσι είναι το σωστό, κάνε αυτό, ενώ αν είσαι λίγο μεγαλύτερος, έχεις και εσύ την εμπειρία και δεν είναι και τόσο εύκολο να σου αλλάξει κάποια τεχνική, κάτι που δεν σε βολεύει εσένα, δεν σου ταιριάζει. Ενώ αν είσαι Παίζει αυτό το πιο ρόλο του. μικρός, νομίζω θα το επιβάλλει λίγο περισσότερο. Είναι δύσκολο κομμάτι. Απλά πόσο πιο ωραίο θα ήταν, ας πούμε, στην Ελλάδα οι τερματοφύλακες. Τώρα νομίζω ότι έχουν αλλάξει τα πράγματα. Απλά αυτό που θυμάμαι εγώ, πόσο πιο ωραίο θα ήταν από μικρή όλοι οι προπονητές τερματοφυλάκων να έχουν μια κατεύθυνση στο πώς πρέπει να δουλεύουν. Με μικρές παραλλαγές, σίγουρα. Ο καθένας θα κάνει αυτά που πιστεύει αυτός καλύτερα και αυτά που έχει δει να βγαίνουν καλύτερα στο γήπεδο. Αλλά να υπάρχει μια κατεύθυνση προς κάπου, δηλαδή σε αυτό το στυλ παιχνιδιού. Στις τοποθετήσεις θες να μου πεις κάποια αλλαγή που έκανες, γιατί έτσι πώς το εννοείς, σε κάποια περίπτωση, ας πούμε, σε corner, σε ένας Ναι, εναντίον ενός, σε τι και καταστάσεις. σε, και σε corner και σε ένας εναντίον ενός. Ας πούμε, το να βρεθείς πιο γρήγορα γίνεται στη γραμμή, άμα δεις ότι η σέντρα δεν είναι δικιά σου. Μμμ. Στο corner, ας πούμε, ή σε κάποια σέντρα. Επίσης, τα μακρινά σουτ να μαζευτείς προς τη γραμμή. Ανάλογα με το που βρίσκεται η μπάλα και το που βρίσκεται ο αμυντικός, να βάλεις και στο κορμί σου ανάλογα. Αυτό βέβαια θέλει και δουλειά με την ομάδα, έτσι. Να ξέρεις ότι ο Μμ. αμυντικός θα κλείσει την αριστερή σου γωνία, να έχεις εσύ περισσότερη ευθύνη για τη δεξιά και ουσιαστικά να σε βοηθήσει στο να ξέρεις περισσότερο που θα πάει η μπάλα. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο να το πετύχεις. Εδώ οι περισσότερες μεγάλες ομάδες στα μεγάλα πρωταθλήματα το δουλεύουν και πάλι βλέπουμε πόσα γκολ από τα πόδια που ουσιαστικά άμα περιμένεις τον αμυντικό να κλείσει την αριστερή σου μεριά για να είσαι εσύ στα δεξιά, είναι πολύ δύσκολο να αντιδράσει αν την μπάλα περάσει μέσα από το κορμί του ή κάτω από τα πόδια του. Νομίζω κάτω από τα πόδια είναι γκολ. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι Ακόμη και πάρα να πολύ μην δύσκολο. έχει πάρει αυτό το χίντο ο τερματοφύλακας να πει ότι έχει κάτσει αριστερά ο αμυντικός, θα κινηθώ εγώ περισσότερο δεξιά. Αν περάσει κάτω από τα πόδια, είναι και πολύ Ναι, κοντά η απόσταση. Έχει μειωθεί πάρα πολύ η απόσταση τελικά. ναι. Παίζουν όλα το ρόλο τους. Αλλά ας πούμε, θα σου πω κάτι που έζησα με τους Ιταλούς που δεν το είχα ξανασκεφτεί πιο πριν στην καριέρα μου και δεν το είχα ξανασυναντήσει. Σε κάποιες φάσεις που η μπάλα μπορεί να είναι εντελώς να μην την έχω κουμπίσει την μπάλα. Ας πούμε, κάναμε βίντεο μετά το παιχνίδι
και μου σταματά μια φάση και μου λέει: εδώ που είσαι, ας πούμε. Χωρίς Μμ. να έχω κουμπίσει την μπάλα, χωρίς να είναι κοντά μου η μπάλα. Άμα είχε γίνει αυτό, ας πούμε, θα έπρεπε να είσαι εδώ, γιατί θα προλάβαινες να έχεις καλύτερη αντίδραση. Κοιτάνε πιο εξειδικευμένα πράγματα, δηλαδή και σε φάσεις που ουσιαστικά δεν την πήρε την κεφαλιά, ας πούμε, ο επιθετικός, αλλά εσύ ήσουν εκτός θέσης. Το κοιτάνε και αυτό. Ναι, αν θες να είσαι συνεπής στη δουλειά σου, δεν πρέπει να επηρεάζεις από το αποτέλεσμα. Πρέπει να βλέπεις ολιστικά την παρουσία σου. Ναι, ναι, παίζει πολύ ρόλο. Στη ρουτίνα σου είχαν κάποια διαφορά, δηλαδή σίγουρα η προθέρμανση ήταν διαφορετική, αλλά στη ρουτίνα πριν από τα παιχνίδια πώς λειτουργείς εσύ, τι κάνεις και αν άλλαξε με τα χρόνια αυτό. Τι εννοείς από προπόνηση ή Όχι, όχι, πιο από πολύ. Έχεις γούρια, ας πούμε, να σε ρωτήσω και σένα, ή αν θες να τα πεις, ή αν έχεις. γούρια. Γούρια, όχι. Όχι, δεν θα έλεγα ότι έχω κάποιο γούρι συγκεκριμένα. Κάνω κάποια πράγματα ρουτίνα, αλλά δεν είναι. Και να μην τα κάνω, δηλαδή δεν θα πω θα χάσουμε σήμερα. Το Ναι. έχω... δεν το έχω αυτό δηλαδή έτσι στο μυαλό μου. Ε, Πριν από τα παιχνίδια. Για ξανακάνω την ερώτηση, γιατί χάθηκα λίγο, μπερδεύτηκα. Ναι, αν έχεις κάποια συγκεκριμένη, ας πούμε, ότι βάζω τα γάντια μου, κάνω την προθέρμανσή μου, κάνω τις διατάσεις μου ή πώς λειτουργείς πριν το παιχνίδι και πριν φτάσετε στο γήπεδο, αν έχεις κάποια Α, διαδικασία που προετοιμάζεσαι κατάλαβα τι για εννοείς. το παιχνίδι. Τι, όχι τίποτα το ιδιαίτερο. Κανονικά, δηλαδή, το πρωί ξυπνάω, τρώω πρωινό. Άμα δεν έχουμε κάποιο mobility ή κάτι με την ομάδα, δηλαδή αν παίζουμε αργά, θα προσπαθήσω να ξανακοιμηθώ. Μμμ. Ε, θα, μετά, ας πούμε, άμα κάνω το mobility, θα φάω ξανά ύπνο. Δηλαδή θέλω να ξεκουράζομαι πριν το παιχνίδι, το μεσημέρι. Ε, Ετοιμαζόμαστε, βίντεο κλπ. Γήπεδο. Με το που φτάνω γήπεδο κατευθείαν. Δεν βγαίνω ποτέ, ας πούμε, έξω να δω το γήπεδο εγώ. Δεν... Οκ. Αυτό όμως που κάνω, δεν βγαίνω εγώ ποτέ στο γήπεδο πριν από το ζέσταμα, γιατί το βλέπω στο ζέσταμα. Ε, Είμαι μέσα, ετοιμάζομαι, δένομαι, μουσική, ε, mobility, αυτό το ζέσταμα που κάνω μόνος μου. Δηλαδή, ουσιαστικά, όταν είναι η ώρα να βγω έξω, βγαίνω έξω κατευθείαν με μπάλα. Δεν κάνω ζέσταμα χέρια κλπ. Στον αγωνιστικό χώρο. Ό,τι κάνω, το κάνω μέσα, πριν ξεκινήσει το ζέσταμα. Και με το που βγούμε για ζέσταμα, κατευθείαν με μπάλα. Οκ. Ε, Αυτό που μου πες για το ζέσταμα πριν, γενικότερα το αφήνω στο, στον προπονητή τερματοφυλάκων. Βλέπω δηλαδή τι κάνει και άμα θέλω να βάλω κάτι εγώ στο ζέσταμά μου, θα του το πω. Αλλά συνήθως, δηλαδή, τώρα, ειδικά τα τελευταία χρόνια, θυμάμαι, έχω αλλάξει αρκετά το ζέσταμά μου. Ο καθένας ό,τι μου κάνει, ό,τι έχει στη ρουτίνα του και άμα χρειαστώ εγώ κάτι έξτρα το βάζω, που συνήθως το βάζω. Αν θες κάτι το βγάζεις από τον προπονητή. Εξαρ... Εξαρτάται. Εξαρτάται, αλλά τις περισσότερες φορές ναι, το βγάζεις. Ναι. Εντάξει, νομίζω και οι περισσότεροι προπονητές είναι ανοιχτοί σε αυτό, γιατί καταλαβαίνουν ότι είναι και ειδικές συνθήκες κάθε φορά, σε κάθε παιχνίδι, αλλάζουν διάφορα πράγματα. Όχι, Από τον καιρό μέχρι την κατάσταση του γηπέδου, αυτό εννοώ ότι είναι. γενικά εγώ θεωρώ ότι με τον προπονητή τερματοφυλάκων πρέπει να είναι ο συνεργάτης σου. Μμ. Δηλαδή, για μένα είναι ένα 70% ο προπονητής τερματοφυλάκων, τόσο πολύ η δουλειά του και το πώς μπορεί να σε κρατήσει ήρεμο ή το πώς μπορεί να σε προετοιμάσει κατάλληλα για παιχνίδια και ουσιαστικά για να βγει η χρονιά όπως και να έχετε ωραία συνύπαρξη και να βοηθήσει ο ένας τον άλλον. Είναι πάρα πολύ σημαντικός στο να σε ακούει κι αυτός, να τον ακούς κι εσύ βέβαια, να καταλαβαίνόσαστε και να πορεύεστε μαζί. Μμ. Με τα γάντια σου πώς λειτουργείς? Έχεις, ας πούμε, γάντια τα φοράς μόνο στο παιχνίδι, τα χρησιμοποιείς και στην προπόνηση, πώς τα διαχειρίζεσαι? Πάντα πάω με 3 ζευγάρια στο γήπεδο. Ε,
Ένα είναι πάντα για ζέσταμα και ένα που φοράω στον αγώνα. Και το άλλο είναι καινούριο συνήθως. Όχι Μμμ. καινούριο, το έχω πλύνει, γιατί όταν βγάζεις ουσιαστικά, όταν είναι το γάντι καινούριο και το φορέσεις βρεγμένο, σου φεύγει μπάλα από τα χέρια, γλιστράει. Σαν να έχεις Ναι. σαπουνάδα. Θα τα πλύνω πάντα τα γάντια με το που τα βγάλω από τη ζελατίνα. Τρία κάθε φορά μαζί, ένα ζέσταμα, ένα στον αγώνα και άμα ας πούμε έχει βρέξει πολύ, δεύτερο ημίχρονο και το άλλο. Ή άμα σκιστεί, άμα γίνει οτιδήποτε. Και συνήθως φοράω το γάντι του αγώνα περίπου 3 αγώνες. Έτσι Οκ. το πάω. Και μετά πάει γίνεται προπόνηση και αντίστοιχα λειτουργείς. Ναι, Πόσα περίπου ναι. τη σεζόν χρησιμοποιείς ζευγάρια? Δεν το έχω Έτσι. καθόλου παρατηρήσει. Δεν τα έχω Ναι. βάλει κάτω δηλαδή να δω. Θα το Είναι, κάνω όμως, θα το κάνω. Τώρα που μου το είπες, δηλαδή τώρα που μου το έθεσες και εμένα, απορία το έχω, δεν ξέρω. ναι, είναι αρκετά. Αλλά εντάξει, λογικό κιόλας. Εμ, Περίπου 13 θα πω ότι είσαι εκεί, με βάση αυτό που μας είπες. Παραπάνω πρέπει να Όπως είσαι. και, ναι, γι' αυτό άμα βέβαια βάλεις τις προετοιμασίες και αυτά, ναι, σίγουρα είναι παραπάνω. Ναι, ναι. Ε, Τέλος πάντων, για όποιον μας βλέπει, υπάρχει από κάτω κωδικός που μπορεί να πάρει τα γάντια του από τη Fearless που είναι χορηγός του podcast. Πάλι όμως θα χρειαστεί να τα πλύνει, αυτό που είπες, γιατί είναι το υλικό που προστατεύει το λάτεξ. Αυτό είναι που υπάρχει, που λες, που άμα βραχεί, λειτουργεί με αυτόν τον τρόπο που δεν θα κολλήσει μπάλα. Πρέπει πρώτα να φύγει, να μπει το νερό μέσα στον αφρό της παλάμης για να ενεργοποιηθεί. Το έμαθα εγώ με Αυτό είναι. άσχημο τρόπο αυτό, να ξέρεις. Πρώτη φορά που Όχι, το... για πες το μας αυτό, με Αυτό ενδιαφέρει. είναι ωραία ιστορία. Αυτό είναι ωραία ιστορία. Είμαι προετοιμασία με τον Ολυμπιακό. Προπονητής νομίζω ήταν ο Μίτσελ. Μμμ. Δεν θυμάμαι το μέρος, Ζέφερτ λογικά, αλλά έχουμε πάει για φιλικό, παίζουμε με τη Hoffenheim. Έχουμε πάει στη Γερμανία. Γιατί στο γήπεδό της παίζαμε νομίζω. Ναι, στο γήπεδό της είμαστε στη Γερμανία για φιλικά μάλλον. Ε, ο Ρομπέρτο έπαιζε. Νομίζω έπαιζε ο Ρομπέρτο στο πρώτο ημίχρονο, με βάζει εμένα στο δεύτερο. Και βγαίνω για ζέσταμα. Μου έχουν εμένα τώρα δώσει καινούργια γάντια. Τα φοράω εγώ στο ζέσταμα και δεν μπορώ να πιάσω την μπάλα. Και αρχίζει να με βρίζει ο Αλέκος, ότι χέστηκε πάνω σου, μου λέει και τέτοια, και καλά ότι πάω να παίξω τώρα στο φιλικό. Και να του λέω, Αλέκο, δεν μπορώ να πιάσω την μπάλα, γλιστράω τα γάντια, του λέγα. Και όντως δηλαδή μετά έβαλα τα παλιά και έπαιξα με τα παλιά. Δεν μπορούσα να πιάσω την μπάλα στο ζέσταμα. Σαν να είχε τέτοιο, σαν να είχε σαπουνάδα κανονικά. Εγώ έτσι το κατάλαβα. Μετά έλεγα γιατί έγινε αυτό. Έβλεπα ότι μετά τη δεύτερη τρίτη φορά που τα φοράω, ότι αρχίζουν να πιάνουν. Οπότε έτσι άρχισα να τα πλένω όλα με το που τα παίρνω καινούργια. Ναι, τουλάχιστον το έπαθε σε ζέσταμα, κάτι γι' αυτό. Θα μπορούσε να είναι Φαντάζεσαι, πολύ φαντάζεσαι. χειρότερο. Ε, ε, ναι, είναι και πολλές φορές έχει μέχρι και πούδρα πάνω, γιατί όπως ράβονται τα γάντια, επειδή ράβονται στο χέρι, στη μηχανή, στο τέλος μπορεί να υπάρχουν διάφορα υλικά και υπάρχει και το προστατευτική ζελατίνα πάνω στο λάτεξ, το οποίο πάλι υπάρχει από το εργοστάσιο, δηλαδή χρειάζεται αυτό για να γίνει υγρό, τέλος πάντων, οι ίνες μέσα στο σαπούνι. Να μην το κάνουμε πολύ Ναι, τεχνικό, αλλά να πλένε τα γάντια σας, αυτό εννοώ. άνα, μπράβο. Αυτή είναι η συμβολή. Και, ναι, και μετά την προπόνηση και τους αγώνες αυξάνουν πολύ τη ζωή των γαντιών. Και όχι Ε, πλυντήριο, και- έτσι. ναι. Έχουμε ολόκληρους οδηγούς βίντεο και στο site, μπορούν να μπουν θα τα βάλω και από κάτω, μιας και το αναφέραμε έτσι. Βλέπω, Ο- βλέπω πολλούς μικρούς εγώ στην ομάδα, δηλαδή επειδή ανεβαίνουν και συνέχεια μικροί από τη δεύτερη ομάδα και αυτά. Βλέπω το γύρω προπόνηση θα πετάνε τα γάντια στο στο καλάθι για φροντιστή. να τα βάλω στο πλυντήριο. Ναι. Και λέω, έτσι πως πάρτα που τα πλύνες, εσύ μόνος του λέω. Θα χαλάσουν. Μια εβδομάδα θα είναι. Ναι, εντάξει, άμα είναι στις χαμηλές τροφές, ίσως απλά σε ομάδες μπορεί ο φροντιστής να μην ξέρει να το βάλει και στο στεγνοτήριο και πάει, πέθανε Σε το γάτι. ομάδες μπορεί να τα βάλει τα γάντια να είναι 11 και να τα βάλει 9 να μετά να είναι 8 νούμερο. Ναι, σαν τα pullover. Ωραία. Πάμε λίγο σε πιο ψυχολογικό έτσι και νοοτροπίας κομμάτι. Επειδή έχεις παίξει και παίζεις ακόμα σε πολύ μεγάλες ομάδες, δηλαδή που κάνουν πρωταθλητισμό, που είναι από τις top
τα top clubs στη χώρα τους. Ε, Βασικά, μόνο ναι, έχεις μεγάλη εμπειρία σε αυτό. Θέλω να μου πεις πώς είναι να παίζεις ομάδες όπως είναι ο Ολυμπιακός, η Μακάμπι, και πώς είναι η δημόσια κριτική, πώς το διαχειρίζεσαι αυτό. Γιατί ειδικά στο Ολυμπιακό ήταν και μια περίοδο και δύσκολη για την ομάδα που νομίζω ότι είχε αρκετή κριτική. Πώς το διαχειρίστηκες αυτό Κοίταξε, εννοείται πως οι μεγάλες ομάδες θα δεχτείς κριτική. Ουσιαστικά στην πορεία το μαθαίνεις, όταν το βιώνεις και όταν το ζεις. Ε, Πρέπει δηλαδή να το έχεις ξεκάθαρο στο μυαλό σου ότι κάποια στιγμή θα έρθει και η στιγμή της κριτικής, της κακής, όπως θα έρθει και της καλής. Είναι κομμάτι της δουλειάς μας. Στους τερματοφύλακες ειδικά ένα παραπάνω. Δεν είναι εύκολο για έναν τερματοφύλακα που το βιώνει πρώτη φορά, αλλά δηλαδή με την πορεία και με τα χρόνια το δουλεύεις και μέσα σου και το θεωρείς δηλαδή δεδομένο ότι θα υπάρξει και η κακή κριτική. Είναι κάτι φυσιολογικό. Το θέμα είναι να μαθαίνεις από τα λάθη σου και να τα περιορίζεις όσο περισσότερο γίνεται. Για μένα δεν υπάρχει τερματοφύλακας που δεν κάνει λάθη και αυτό πρέπει να το καταλάβει και ο κόσμος, ότι λάθη θα γίνουν. Το θέμα είναι πώς θα ανταποκριθείς σε αυτά, τι θα μάθεις από αυτά και άμα θα σε κάνουν καλύτερο. Πώς το διαχειρίζεσαι, ας πούμε, έχει ένα παιχνίδι, έχει γίνει κάποιο λάθος, πώς είναι μετά εβδομάδας, πώς το μεταβολίζεις, ας πούμε, πώς προσπαθείς να κάνεις αυτή τη διαδικασία στη συνέχεια. Κοίτα, θα σου μιλήσω εγώ τώρα για το σήμερα, που θεωρώ ότι έχω δουλέψει κάποια πράγματα μέσα μου και μπορώ σήμερα να το κάνω έτσι όπως το λέω. Ε, Είτε παίξω ένα παιχνίδι που έχω πάει φοβερά, είτε έχω παίξει ένα παιχνίδι που έχω φάει 5 γκολ, θα το σκεφτώ τη μέρα του αγώνα, δηλαδή όταν θα γυρίσω στο σπίτι μου, άντε και την επόμενη μετά το χαλάρωμα. Συνήθως τη μεθεπόμενη έχουμε ρεπό και Μμμ. μετά ξεκινάμε τις προπονήσεις για το επόμενο παιχνίδι. Για μένα πλέον το έχω βάλει έτσι στο μυαλό μου, είτε έχω παίξει καλά, είτε δεν έχω παίξει καλά, είτε έχω κάνει κάποιο λάθος. Θα το σκεφτώ για μία μέρα και μετά ό,τι και να γίνει θα προχωρήσω και θα επικεντρωθώ στο επόμενο παιχνίδι. Και Ναι. χαρές και λύπες δηλαδή μια μέρα κρατάνε. Αυτό είναι. Για μένα έτσι το έχω στο μυαλό μου. Ναι, νομίζω είναι. Γιατί αυτή θα ήταν και επόμενη. Πώς διαχειρίζεσαι τα καλά, αλλά μου απάντησες, τα καλά παιχνίδια, γιατί έχεις και 9 συνεχόμενους αγώνες χωρίς να δεχτείς γκολ στη Super League, που είναι 7η καλύτερη επίδοση νομίζω. Και δεν έχει γίνει και Ναι, με τον Ολυμπιακό. Είναι και αυτό νομίζω ναι, σημαντικό. με τον Οπότε Ατρόμητο. Με τον Ατρόμητο. Εκείνη η χρονιά, θυμάμαι, ναι. ήταν. Για πες λίγο για εκείνη τη χρονιά, έτσι, τότε πώς το διαχειρίστηκες την καλή. ε, Εγώ τώρα σου μίλησα για το σήμερα. Έτσι. Σου είπα ναι. μετά από δηλαδή, που έχω δει τα καλά, έχω δει τα κακά. Ουσιαστικά όπως και κάθε τερματοφύλακας που παίζει και μεγαλώνει, αποκτά εμπειρίες. Πλέον θεωρώ ότι αυτό είναι η πιο σωστή προσέγγιση στο να είσαι στο παιχνίδι. Τότε, να σου πω την αλήθεια, δεν θυμάμαι. Δεν πιστεύω ότι είχαν πάρει και τα μυαλά μου αέρα. Αλλά αυτό που θυμάμαι έντονα είναι ότι άρχισα να το σκέφτομαι όταν έγινε. Δηλαδή δεν το σκεφτόμουν να το κάνω. Αυτό είναι πολύ Μμ. σημαντικό, γιατί άμα το σκέφτεσαι να το κάνεις, δηλαδή φεύγεις και λίγο και από το στόχο σου. Απλά εγώ το συνειδητοποίησα όταν έγινε. Ότι ήταν κάτι έτσι ξέρεις, ωραίο που έχουμε τόσους αγώνες να μην δεχτούμε γκολ. Πήγε ένα παιχνίδι με το παιχνίδι, πάμε να κρατήσουμε το 0 αυτό το μάτι, πάμε να κρατήσουμε και το επόμενο, πάμε και το επόμενο και έτσι βγήκε. Δηλαδή το συνειδητοποίησα όταν φάγαμε τελικά τον γκολ, δηλαδή μετά από εκείνο το παιχνίδι, ότι ήταν, ξέρεις, έτσι 9 συνεχόμενα παιχνίδια. Σε ποιο μάτς το φάγατε, γιατί αυτό δεν το Με τον Μπάουκ, έψαξα. το Α, είχαμε φάει, πέναλτι. οκ. Στα οποία επίσης έχεις πολύ καλές επιδόσεις. Είναι ένα στοιχείο που έχεις καλά Ναι, νούμερα. ναι, κοίταξε, Ε, γενικά εγώ σαν τερματοφύλακας θεωρώ ότι
το πέναλτι λίγο υπερτιμημένο. Πώς να στο θέσω. Δηλαδή ότι ο κόσμος λέει «Α, έπιασε πέναλτι» ή ενθουσιάζεται πάρα πολύ με αυτό. Για μένα, εγώ δεν το βλέπω τόσο. Εντάξει, σίγουρα το πέναλτι μπορεί να σου δώσει ψυχολογία και να σε οθήσει, αλλά δεν θεωρώ ότι το πέναλτι μπορεί να κρίνει αν έπαιξες καλά ή όχι. Σίγουρα είναι καθοριστικό για την συνέχεια του παιχνιδιού. Απλά θέλω να σου πω ότι μπορεί, ας πούμε, ένας τερματοφύλακας να μην έχει κάνει ένα καλό μάτς και να πιάσει ένα πέναλτι και να λένε ότι έπαιξε καλά, που δεν ισχύει αυτό για μένα. Ναι. Δηλαδή θεωρώ ότι με το πέναλτι σίγουρα μπορείς να δουλέψεις κάποια πράγματα από την άποψη προετοιμασίας βίντεο ή να μπεις λίγο στο μυαλό του εκτελεστή από τα βίντεο που έχεις δει ή πώς σκέφτεται. Δηλαδή, ας πούμε, υπάρχουν παίχτες που πάνε δεξιά-αριστερά, ο βρέξιονisi. Έτσι, να μπεις λίγο, να καταλάβεις λίγο το πώς σκέφτονται. Αυτό Ναι, δηλαδή θεωρώ ότι βοηθάει αρκετά. ναι, λέει πολλά για το παιχνίδι, αλλά όχι για τον τερματοφύλακα απαραίτητα. Δηλαδή, μπορεί να αλλάξει όντως ένα παιχνίδι τη ροή του, αλλά νομίζω ότι ο τερματοφύλακας κρίνεται κυρίως, ακόμη και αυτό δεν είναι το λάθος, είναι η συνέπεια. Πόσο συνεπής είναι και μέσα στο παιχνίδι. Αντίστοιχα, και αν κάνει μόνο ένα λάθος, δεν μπορούμε να τον κρίνουμε μόνο από αυτό. Σίγουρα. Και πλέον, Mm. ειδικά πλέον έτσι όπως έχει γίνει το ποδόσφαιρο, σίγουρα θα κάνεις λάθος. Παίρνεις πολύ παραπάνω ρίσκα, ζητάνε πολύ περισσότερα πράγματα από σένα. Οπότε για μένα το λάθος είναι ότι θα γίνει σίγουρα κάποια στιγμή. Απλά το θέμα είναι να μην είναι επαναλαμβανόμενο το λάθος και να προσπαθεί να τα περιορίσει όσο περισσότερο γίνεται. Ναι. Όταν δεν είσαι βασικός, που εντάξει, έχει δει κάποιες χρονιές, όχι πολλές βέβαια, τα λέμε και αυτά, και είσαι νούμερο 2 στην ομάδα, πώς το διαχειρίζεσαι, αν και τώρα μου είπες ότι έχεις αλλάξει μεγαλώνοντας, εντάξει, φαντάζομαι οριμάζεις και οι εμπειρίες σου αλλάζουν το πώς το σκέφτεσαι, αλλά πώς το είχες διαχειριστεί παλιότερα, πώς το σκέφτεσαι σήμερα, πώς είναι η σχέση σου με τους άλλους τερματοφύλακες, είτε είσαι πρώτος είτε είσαι δεύτερος, πώς πώς λειτουργεί αυτό. Κοίτα, για μένα, ας το ξεκινήσω ανάποδα τις ερωτήσεις, δηλαδή πάντα είχα καλή σχέση με τους άλλους τερματοφύλακες. Βέβαια ήταν και όλοι τους καλοί χαρακτήρες, έτσι όπως μέχρι στιγμής έχει γίνει στην καριέρα μου. Έχω συναντήσει καλούς χαρακτήρες συμπαίκτες. Πάντα είχαμε καλές σχέσεις. Μικρότερος, ε, ήθελα να παίζω. Δηλαδή δεν, ας πούμε, εγώ έπαιξα, ουσιαστικά έκανα ντεμπούτο στη Super League στα 23. Ουσιαστικά δεν έκανα μικρός. Έκανα σε ηλικία οκ. Δεν ήμουνα δηλαδή και αρκετά μικρός. Ήθελα να παίζω και σίγουρα εξαρτάται πάντα τις καταστάσεις που συναντάς σε κάθε ομάδα. Από εκεί και πέρα, άμα ξεκινήσεις βασικός και βρεθείς στον πάγκο, έχει να κάνει με πάρα πολλά πράγματα. Έχει να κάνει με την απόδοσή σου, έχει να κάνει με τον προπονητή, και να βρεις κυρίως το λόγο που έχει γίνει αυτό. Είτε με επικοινωνία με τον προπονητή, είτε να στο μεταφέρει με κάποιο τρόπο το τι χρειάζεται. Και το πιο σημαντικό για μένα είναι να υπάρχει εξ αρχής ξεκάθαρα στους τερματοφύλακες ποιος είναι το νούμερο 1 και ποιος είναι το νούμερο 2, να το ξέρουν ξεκάθαρα. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να στηριχτεί ο νούμερο 1 και σε μια δύσκολη στιγμή, γιατί αυτό δίνει και στο νούμερο 2 τη στιγμή που θα έρθει να παίξει περισσότερη ασφάλεια. Δηλαδή για μένα ισχύει και αυτό. Ναι. Όχι δηλαδή με το πρώτο λάθος αλλαγή, μπαίνει ο δεύτερος με το πρώτο λάθος αλλαγή. Δεν λειτουργεί για μένα έτσι το πράγμα. Χάνεις και τους δύο τερματοφύλακες μετά και δημιουργείται έτσι μια νευρικότητα.
Αυτό. Δηλαδή θεωρώ ότι πρέπει να είναι ξεκάθαρο από την ομάδα ποιος είναι νούμερο ένα και ποιος είναι νούμερο δύο. Ε, από εκεί και πέρα υπάρχουν διαφορετικές καταστάσεις για τον κάθε τερματοφύλακα και το πώς θα τις διαχειριστεί. Νομίζω είναι δύσκολο και για τους προπονητές πολλές φορές αυτό που... Γιατί και εγώ προσπαθώ κάποιες φορές να μπω στις θέσεις τους βλέποντας κάποιες ομάδες και λες έχει κάνει ένα-δυο λάθη ο τερματοφύλακας, τώρα τον βγάζεις, δεν τον βγάζεις. Είναι μερικές φορές δίκοπο μαχαίρι γιατί λες από τη μία να τον στηρίξω, από την άλλη αν είναι σε κακή κατάσταση του κάνω και κακό. Είναι λίγο δύσκολο κομμάτι. Ναι, Παρ' όλα ναι, αυτά, ναι. έρχεσαι να Δεν είναι συμφωνήσεις εύκολο. μαζί μου σε αυτό που έλεγα με τον coach στο Λάπα, γιατί και εγώ είμαι αυτής της άποψης, ότι πρέπει να είναι ξεκάθαρη η ρόλη, όπως είναι στο μπάσκετ, ας πούμε, που είναι πάρα πολύ ποιος είναι πρώτος, δεύτερος στη θέση του. Και αν είσαι καλός, απλά αυτό, να υπάρχει το ότι αν ο ένας δεν ανταποκρίνεται και ο άλλος είναι καλύτερος, να αλλάξουν οι ρόλοι άμα χρειαστεί. Κοίτα, πολλές φορές το νούμερο ένα μπορεί να κάνει ας πούμε, μια καλή πορεία στο πρωτάθλημα, γιατί τον νιώθει και το νούμερο δύο ότι ξέρεις, είναι έτοιμος, ότι υπάρχει αυτός ο ανταγωνισμός. Αυτό δεν είναι πάντα κακό. Δηλαδή μπορεί να σου βγει σε πολύ καλό. Και παίζει μεγάλο ρόλο ξανά σε αυτό το κομμάτι ο προπονητής των φυλάκων. Γιατί δεν είναι τυχαίο που βλέπεις καμιά φορά τερματοφύλακες που μπαίνουν χωρίς παιχνίδια ε, που θα χρειαστούν μέσα στη χρονιά και μπαίνουν και κάνουν πάρα πολύ καλές εμφανίσεις. Αυτό είναι για μένα και δουλειά από τον προπονητή των τερματοφυλάκων. Είναι σε ένα μεγάλο ποσοστό δουλειά από τον προπονητή των τερματοφυλάκων να ξέρει να δουλεύει και με τους δύο τερματοφυλάκες έτσι ώστε ανά πάσα στιγμή και αυτός που δεν παίζει να μπει και να είναι έτοιμος. Μμ. Ωραία. Τώρα έχεις βγει στο εξωτερικό, αρχικά στο Ισραήλ, στη Μακάμπι, πλέον είσαι στην Τουρκία, κοντά βέβαια εδώ, δεν φεύγεις πολύ μακριά. Ναι, ναι, ναι. Θέλω να μου πεις λίγο πώς είναι η ζωή έξω, σε σχέση είπαμε κάποια πράγματα για την Τουρκία, αλλά σε σχέση με την Ελλάδα, δηλαδή αν υπάρχουν διαφορές ποδοσφαιρικά, αν έχεις διακρίνει τέτοιες και αν υπάρχει και διαφορετική νοοτροπία προς τους ποδοσφαιριστές και ακόμη περισσότερο προς τους τερματοφύλακες στο εξωτερικό σε σχέση με την Ελλάδα, αν έχεις νιώσει κάποια τέτοια διαφορά. Κοίταξε, εδώ πέρα ας πούμε, στην Τουρκία αυτό που έχω δει θα σου πω όχι για τους τερματοφύλακες, θα σου πω για τις εγκαταστάσεις. Αυτό που έχω δει που δεν το έχω δει στην Ελλάδα. Δηλαδή άμα έρθεις και δεις τις δικές μας εγκαταστάσεις, εγώ τα πήγα και τις είδα πρώτη φορά, δεν το πίστευα. Αλήθεια σου λέω, είναι φοβερά. Και οι περισσότερες ομάδες έχουν πάρα πολύ καλές εγκαταστάσεις. Ε, σε αυτό το κομμάτι, δηλαδή σε γήπεδα, εγκαταστάσεις, το πώς δουλεύει η ομάδα, ε, από άποψη οργάνωσης, είναι σε πάρα πολύ καλό επίπεδο εδώ πέρα στην Τουρκία. Ε, από εκεί και πέρα στο Ισραήλ δεν είχα δει κάτι το ιδιαίτερο. Ουσιαστικά δούλευα και με Έλληνα προπονητή τερματοφυλάκων τότε, οπότε ήταν κάτι γνώριμο για μένα. Ε, Αργότερα μετά που έφυγε πάλι ήταν δηλαδή ξένος. Και στην Ελλάδα δηλαδή είχα πολλούς ξένους προπονητές τερματοφυλάκων. Δεν μου είχε τύχει κάτι, ξέρεις, να δω για πρώτη φορά. Μμμ. Ε, και εδώ πέρα το ίδιο. Έχουμε αλλάξει αρκετούς προπονητές τερματοφυλάκων. Αυτός είναι ο τρίτος χρόνος που βρίσκομαι εδώ και έχουμε αλλάξει 5 νομίζω. Γιατί και Οκ. όταν αλλάζει ο προπονητής, αλλάζει και ο τερματοφυλάκων. Δουλεύουν έτσι με staff εδώ. Ε, αλλά δεν έχω δει και εδώ πέρα κάτι πολύ διαφορετικό στο πώς δουλεύουν οι τερματοφύλακες. Ε, Ναι, αυτό νομίζω κυρίως δηλαδή η είναι με το Τουρκία είναι staff. κοντά μας σε αυτή την κουλτούρα με τους προπονητές και τις αλλαγές. Ναι, ναι, Μοιάζουμε. ναι. Έχουν... Και έξω νιώθεις πιο απελευθερωμένος σε σχέση με το ότι... εντάξει, φαντάζομαι δεν μπορείς εύκολα να διαβάσεις αντίστοιχα τι γράφεται ή οτιδήποτε, αλλά εγώ το λέω και γενικά ποδοσφαιρικά, αν νιώθεις πιο απελευθερωμένος στο να αγωνιστείς και να παίξεις σε σχέση με την Ελλάδα. Νιώθεις μια διαφορά.
Κοίτα, θα σου το πω, εδώ πέρα το πρωτάθλημα είναι πολύ διαφορετικό σε σχέση με το ελληνικό. Πολύ πιο επιθετικό ποδόσφαιρο και ας πούμε, άμα δεις τη βαθμολογία θα καταλάβεις τι εννοώ. Κάθε αγωνιστική γίνεται χαμός. Μακελιό, Ε, μακελιό. Όλα over μακελιό είναι εκεί, κανονικά. γίνεται. Πολύ επιθετικό ποδόσφαιρο, πολύ ανοιχτές άμυνες, πολύ περισσότερο ρίσκο θα έλεγα στο ποδόσφαιρο που παίζουν. Ε, αν νιώθω πιο απελευθερωμένος, όχι, δεν μπορώ να το πω αυτό. Για μένα είναι το ίδιο. Μου πήρε λίγο χρόνο, ξέρεις, να προσαρμοστώ σε αυτό όταν ήρθα, γιατί όπως και να έχει είναι διαφορετική η προσέγγιση στο παιχνίδι, αλλά έτσι όπως παιχνίδι με παιχνίδι και όσο αποκτάς περισσότερη εμπειρία, καταλαβαίνεις και τον τρόπο παιχνιδιού εδώ πέρα. Ε, ποιο είναι, θέλω να μου πεις έτσι ένα κομμάτι που μέσα στα χρόνια, αν και μου είπες περίπου ότι άλλαξες την οτροπία στο πώς σκέφτεσαι τα λάθη και όλα αυτά, αλλά αν κάτι που σε δίδαξε κάποια εμπειρία από το παρελθόν και το κουβαλάς και σήμερα και στο παιχνίδι σου, είτε μπορεί να είναι και κάτι συγκεκριμένο μέσα στο παιχνίδι, αλλά και γενικά σαν mentality, σαν φιλοσοφία, αν κάτι που έγινε σου άλλαξε το πώς σκέφτεστε τα πράγματα μέσα στο παιχνίδι. Κοίτα, έχουν γίνει πάρα πολλά που ουσιαστικά και αυτό είναι η εμπειρία. Έτσι την αποκτάς, Μμ, είτε από λάθη, είτε από σωστό. σωστά. Βλέπεις καταστάσεις και ουσιαστικά διαμορφώνεσαι και σαν χαρακτήρας και σαν τερματοφύλακας. Ε, Έχουν αλλάξει αρκετά πράγματα. Δηλαδή, όσο θυμάμαι τον εαυτό μου στην πορεία μεγαλώνοντας και παίζοντας, έχω αλλάξει αρκετά. Και στον τρόπο που παίζω και στο στυλ του παιχνιδιού μου και στο χαρακτήρα μου αρκετά. Τώρα κάτι συγκεκριμένο να σου πω δεν μου έρχεται. Δηλαδή δεν μου έρχεται κάτι Ωραία, συγκεκριμένα να... θα το θέσω αλλιώς. Βλέπεις κάτι σε νέους τερματοφύλακες είτε στην ομάδα είτε και σε άλλα παιχνίδια που λες «Α, το έκανα κι εγώ αυτό μικρός», θα μεγαλώσεις και θα καταλάβεις γιατί δεν πρέπει να το κάνεις ή ότι εκτίθεσαι ας πούμε με αυτό. Είναι κάτι που έχεις Α, παρατηρήσει. σε φάση, σε άποψη τεχνικά ή οτιδήποτε λες τώρα εσύ, σε θέμα χαρακτήρα κλπ. Ας πούμε Μπορεί έχω να δει πεις ότι βγαίνω πολύ, ας πούμε μικρότερος έβγαινα περισσότερο και χωνόμουν ναι, στην πίεση ας πούμε, κάτι τέτοιο. κατάλαβα τι εννοείς, κατάλαβα. Ναι, ό,τι εγώ βλέπω σε μικρό ή άμα κάποιος μικρός με ρωτήσει κάτι, θα του πω εγώ την άποψή μου. Για το κομμάτι, το συγκεκριμένο, ας πούμε, πριν περίπου μια-δυο μέρες κάτι συζητούσαμε ένα μικρό για τα χέρια, για μια συγκεκριμένη θέση τερματοφύλακα, πώς να έχει τα χέρια του. Αυτό δηλαδή είναι, μπορώ μικρό να το συμβουλέψω σε κάτι τέτοιο. Αλλά άμα βλέπω πράγματα σε μικρότερους ας πούμε που τα έκανα κι εγώ και τα έχω αλλάξει, ναι, αρκετά. Μμ. Σου έρχεται κάτι έτσι συγκεκριμένο ή... Ε, κάτι συγκεκριμένο, όχι, δεν μου έρχεται να σου πω τώρα την αλήθεια. Καλά, δεν πειράζει. Ποια είναι πάντως η πιο συχνή συμβουλή που δίνεις έτσι, σε μικρούς? Τι θα έλεγες, αν ερχόταν το παιδί από αυτό που λες, κάποιο παιδί που ανεβαίνει από την Ακαδημία και σου λέει δώσ' μου κάποια... Τι πιστεύεις ότι είναι έτσι το πιο σημαντικό κομμάτι που πρέπει να... Όχι προσωπικά εκείνος, που θα μπορούμε να την πούμε ευρύτερα, ας πούμε. Τι θα έλεγες σε ένα 15χρονο παιδί που θέλει να το ακολουθήσει αυτή τη θέση? Σίγουρα ότι είναι η δουλειά, η υπομονή και το να προσπαθείς να γίνεσαι καλύτερος και να αποκτάς εμπειρίες από το οτιδήποτε σου έρχεται στην πορεία. Okay. Το έχεις σκεφτεί για προπονητής, έχεις έτσι στο μυαλό σου, αν και είναι νωρίς ακόμα, αλλά έχεις... Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, θεωρώ ότι μπορώ να γίνω πολύ καλός προπονητής αυτοφυλάκων. Δεν ξέρω αν θέλω να γίνω, αλλά Okay. πιστεύω ότι το έχω. Δηλαδή, και θα μου άρεσε, αλλά δεν ξέρω ακόμα αν θα ήθελα να γίνω. Έχεις και πολλές διαφορετικές προσλαμβάνωσες, δηλαδή με τόσους προπονητές έχεις δει πολλά. Ναι, έχω δει αρκετά, η αλήθεια είναι.
Ε, Θεωρώ ότι άμα με βάλεις να κάνω προπόνηση, μπορώ να σου κάνω φοβερή προπόνηση. Από εκεί και πέρα δεν Οκ. ξέρω τι θα κάνω με το κομμάτι, το πώς θα κάνω την προπόνηση, ενώ από άψη φορτίων κλπ. Γιατί και αυτό θέλει εμπειρία και σιγά σιγά να το βρεις. Αλλά αν με βάλεις να σου κάνω προπόνηση, θα σου κάνω πολύ καλή προπόνηση. Μη μου βάζεις challenge γιατί θα σε βάλω να κάνεις προπονητές τερματοφυλάκων προπόνηση. Για πλάκα Θα σου λέω, το έχω για πλάκα. κάνουμε... Οκ, Το θα το έχω έχω για πλάκα. στο... Τι πιστεύεις ότι είναι αυτό που έχει αλλάξει στη θέση τα τελευταία χρόνια? Για Έχεις δει κάτι μένα, που... για μένα η θέση έχει αλλάξει αρκετά τα τελευταία χρόνια. Μμμ. Δηλαδή θυμάμαι τον εαυτό μου πώς ξεκίνησα να παίζω και πώς έχει γίνει τώρα το ποδόσφαιρο. Βέβαια ανέβαινε και το επίπεδο, άλλαζαν τα πράγματα. Αλλά θεωρώ ότι το ποδόσφαιρο έχει αλλάξει αρκετά τα τελευταία χρόνια. Τι πιστεύω, τι με ρώτησες, τι πιστεύω. Αν, τι έχει αλλάξει, αν πιστεύεις ότι θα αλλάξει κάτι, πώς το βλέπεις έτσι, σαν εξέλιξη της θέσης τα επόμενα χρόνια? Σίγουρα, γιατί όσο πάει αλλάζουν και κανονισμοί και γίνεται ο τερματοφύλακας πολύ πιο ενεργός στο παιχνίδι. Αλλά ακόμα και σήμερα ο τερματοφύλακας είναι πάρα πολύ σημαντικός στο πώς να ξεκινήσει μια επίθεση. Πλέον το βλέπουμε όλοι ότι από όσο να ξεκινάει από τον τερματοφύλακα, ε, από τις αποφάσεις που θα πάρει με την μπάλα στα πόδια και σίγουρα από τον τρόπο παιχνιδιού που του ζητάει και ο προπονητής, έτσι. Δηλαδή, βλέπουμε τερματοφύλακες να ρισκάρουν πάρα πολύ με τα πόδια, αλλά αυτό πρέπει να γίνει για να σπάσει το πρess του αντιπάλου και να δημιουργηθεί χώρος πίσω στην άμυνά τους. Οπότε είναι πολύ κομβικό το πόσο υπομονή θα έχει ο τερματοφύλακας με την μπάλα για να βοηθήσει την ομάδα να κάνει επίθεση. Ναι, πολύ σωστά. Λοιπόν, πριν κλείσουμε, κάνω την τελευταία ερώτηση, να πω ξανά ότι υπάρχει κωδικός για τις φύλες, για τα προϊόντα στην περιγραφή, όπου μπορείτε να κάνετε τις αγορές σας και να δείτε και τα υπόλοιπα πράγματα, όπως και να κάνετε subscribe και like στο κανάλι για να δείτε και τα επόμενα βίντεο που έρχονται και πιθανότατα και challenge με τον Ανδρέα Γιαννιώτη να προπονεί. Θα Ναι, ναι, δούμε. ναι. Και λοιπόν πάω στην τελευταία ερώτηση. Θέλω έτσι, δεν ξέρω αν το έχεις στο μυαλό σου, την πιο σημαντική, αν όχι σημασία απαραίτητα, πιο αξιομνημόνευτη επέμβαση που έχεις κάνει. Κάτι που λες, ή την πιο αυτό που σου αρέσει εσένα περισσότερο. Δεν χρειάζεται να είναι απαραίτητα σημαντική μέσα στο παιχνίδι. Να θυμηθώ τώρα δηλαδή από παιχνίδι μια συγκεκριμένη φάση, έτσι. Ναι. Εγώ θυμάμαι μία, πρέπει να ήταν πρόσφατα, που με το πόδι, που από πολύ μικρή απόσταση, αλλά εντάξει, αυτό είναι και λίγο αντανακλαστικά στην Τουρκία τώρα, που είναι δεύτερη, που μετά κάπως ξανάρχει την μπάλα και είναι από τη μικρή περιοχή οριακά. Α, ναι, ναι, Αυτή ναι, ναι, θυμάμαι ναι. έτσι. Με, που είναι με πόδι και μετά με χέρι. Ναι, Διπλή. ναι, ναι, ναι. Αυτή νομίζω λες. Δεν μου έρχεται κάποια συγκεκριμένη φάση στο μυαλό, να σου πω την αλήθεια. Είναι, είναι αρκετές και διαφορετικές σημασίες η κάθε μία. Οπότε τώρα με πιάνεις λίγο έτσι και προετοίμαστο. Δεν μου έρχεται κάτι στο μυαλό να έχω να το θυμάμαι δηλαδή. Δεν κάθισα να τις δεις, ας πούμε. Δεν έχεις κάποιο βίντεο, κάτι. Όλες θα τις δω μετά Μμμ. τον αγώνα, ας πούμε, την επόμενη μέρα. Ζητάω το παιχνίδι, τις βλέπω όλες. Δηλαδή, και γιατί σου λέω ότι μπορώ να γίνω καλός προπονητής τερματοφυλάκων. Εγώ, με το που βλέπω το βίντεο μου, ξέρω από το παιχνίδι αν έχω παίξει καλά ή άμα δεν έχω παίξει καλά. Αλλά, ας πούμε, θα κάτσω να δω μετά τα παιχνίδια μου όλα και πλέον, δηλαδή, έτσι, στο σημείο που έχω φτάσει, θεωρώ ότι δεν χρειάζεται να μου πει κάτι ο προπονητής των φυλάκων. Το ξέρω, δηλαδή, προτείνω να μου το πει, αν έχω κάνει κάτι σωστά ή αν έχω κάνει κάτι λάθος. Και πολλές φορές μπορεί να μην μου το πει, αλλά εγώ ξέρω, ας πούμε, τι έχει γίνει σε κάποια συγκεκριμένη φάση. Ναι. Οπότε για αυτό να σου απαντήσω στην ερώτησή σου, ότι τις βλέπω όλες. Δεν μου έρχεται τώρα κάποια να πω ότι την ξεχωρίζω ή ότι ήταν τόσο σημαντική.
Εντάξει, αυτό που έχω ξαναπεί εντωμεταξύ είναι και πολύ διαφορετικές, ξέρεις, άμα το γκουγκλάρεις ας πούμε και ψάξεις, το τι δημοσιογραφικά ή από τον κόσμο θεωρείται καλή επέμβαση, ακόμη και από τους προπονητές τους κανονικού, το όχι τους τερματοφυλάκων και οι ίδιοι τερματοφύλακες στην κοινότητα θα σου πούνε τελείως άλλα. Δηλαδή, εγώ το θυμάμαι πολλές φορές να είμαι στον πάγκο σε ομάδα και να λένε πω τι έβγαλε και να λες εντάξει ξέρω εγώ. Ναι, ναι. Ή και να κάνουν άλλα πίστευτα και να μην λέει κανένα τίποτα και να λέει παιδιά έχει βγάλει εδώ το παιδί. Είναι κάτι ανάλογο, όπως είπαμε, το πέναλτι. Είναι με το τι Ναι. αντιλαμβάνεται ο κόσμος. Ε, Συμφωνώ πάρα πολύ σε αυτό που λες. Ε, δηλαδή, μπορεί κάποια φάση να φαίνεται σχετικά εύκολη, αλλά να μην έχει καταλάβει ο άλλος τι έχει γίνει και τι, ας πούμε, μπορεί να έχει αντιδράσει ενώ δεν βλέπεις τίποτα και Mm. ας είναι κοντά σου η μπάλα. Ή το τι τοποθέτηση έχεις πάρει πιο πριν για να το κάνεις να φανεί εύκολο, Ναι, ναι. που οι περισσότεροι δεν πρόκειται να το καταλάβουν αυτό. Ναι, δεν έχουν και την οπτική πίσω από το τέρμα. Ακριβώς. Έτσι. Να πω κιόλας ένα fun fact, μια ιστορία. Μου έχει τύχει όταν ήμουν μικρός και έπαιζα ακόμα έτσι σε τοπικά ας πούμε, γήπεδα και ήταν ξέρεις, που είναι το τέρμα και από πίσω έχει σύρμα. Οπότε μπορεί να κάτσει κόσμος, είχε δρόμο απ' έξω και κάθονταν σε ένα προπονητικό. Ναι, Και είχε έρθει ένα συγγενής μου να με δει και μου λέει: Εσύ πολύ γρήγορα πάει η μπάλα. Δεν το έχει συνειδητοποιήσει. Ξέρεις. Όταν έκατσε όμως ακριβώς από πίσω από το τέρμα να βλέπει το παιχνίδι μέσα από αυτή τη θέση, λέει: Κοίτα ναι, να ναι, δεις πώς σφυράνε οι μπάλες, ας πούμε, πόσο πρέπει να αντιδράσεις. Και είχε πολύ πλάκα. ναι, ναι, ναι. Οκ, τέλεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν νομίζω τα είπαμε ωραία. Και εγώ ευχαριστώ Εύχομαι πάρα τα πολύ. Ναι. καλύτερα σε όλη και στα επόμενα χρόνια και στη χρονιά φέτος να πετύχει η ομάδα τους στόχους της και εσύ προσωπικά να σπάσεις το ρεκόρ που έχεις, να κάνεις νέο εκεί Δύσκολο, αλλά μακάρι. στην Τουρκία. Ναι, έτσι όπως Μακάρι, να είσαι παίζουν καλά. κιόλας, πολύ δύσκολο και Ναι. εύχομαι πραγματικά τα καλύτερα γιατί και έχω σε εκτίμηση τώρα πέρα από το τέτοιο και σαν τερματοφύλακας μου αρέσει έτσι, σαν στυλ, το έχω αρκετά χρόνια. Σας Σε παρακολουθώ. ευχαριστώ πάρα πολύ και συγχαρητήρια και για αυτό που έχεις σκεφτεί με αυτό το podcast. Είναι πολύ καλή ιδέα και εύχομαι να πάει εξαιρετικά και αυτό.